Καλώς ήρθατε στο Up to Youth. Βρισκόμαστε στο Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου, όπου ο Οργανισμός Νεολαίας με την εκδήλωση Lights On επαναπροσδιορίζεται και δίνει δύναμη στους νέους για το μέλλον. Lights On σήμερα λοιπόν. Τι θα δούμε στη σημερινή εκδήλωση? Σήμερα θα δούμε βασικά τη συνέχεια της εκδήλωσης που κάναμε τον Μάιο. Τον Μάιο ανακοινώσαμε την Εθνική Στρατηγική για την Νεολαία. Σήμερα ουσιαστικά παρουσιάζουμε την πρακτική πλευρά αυτής της θεωρητικής στρατηγικής, ας το πούμε. Είναι το λιθαράκι του οργανισμού Νεολαίας για να υλοποιηθεί η στρατηγική αυτή. Συγκεκριμένα τι θα δούμε σήμερα? Σήμερα θα ανακοινώσουμε τα νέα προγράμματα του Οργανισμού Νεολαίας, τα ανανεωμένα προγράμματα του Οργανισμού Νεολαίας και επίσης θα ανακοινώσουμε και τη νέα δομή, τον τρόπο λειτουργίας του οργανισμού για να υποστηρίξει αυτά τα προγράμματα με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο, για να διασφαλίσουμε ότι οι νέοι μας θα αποφεληθούν στο μέγιστο. Είμαι πραγματικά ιδιαίτερα ευτυχής που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας, εσάς, τους νέους της πατρίδας μας, οι οποίοι αποτελείτε και το μέλλον αυτού του τόπου, τη ψυχή της κοινωνίας, αν θέλετε. Τους νέους στους οποίους η κοινωνία ευρύτερα, αλλά και ο ίδιος προσωπικά, επενδύουμε προκειμένου να πρωταγωνιστήσετε στις προσπάθειες που καταβάλουμε για το συνολικό εξυγχρονισμό του κράτους μας, για να δημιουργήσουμε μαζί τις στέρεες βάσεις στις οποίες θα μπορέσετε εσείς οι νέοι να αναδείξετε περαιτέρω τις δυνατότητες σας. Προς το σκοπό αυτό αναπτύξαμε μια σειρά από στρατηγικές, εκμεταλλευόμενοι παράλληλα τις πρωτοβουλίες αλλά και τις δράσεις που προσφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση, καταφέροντας έτσι να ενδυναμώσουμε αλλά και να ενισχύσουμε τα προγράμματα της νεολαίας μας. Φίλοι και φίλοι, ως κυβέρνηση, αντιμετωπίζοντας την νεολαία μας ως ένα από τους πλέον σημαντικούς εταίρους στην διαμόρφωση της κοινωνικής αλλά και οικονομικής αναπτυξιακής πορείας του νησιού μας, παρουσιάσαμε τον περασμένο Μάη την Εθνική Στρατηγική για την Νεολαία. Καλώς ήρθατε. Αν κρατώ κάτι από το ταξίδι στα θέματα νεολαίας που είχα την τιμή, κύριε Πρόεδρε, να κάνω την προηγούμενη περίοδο, είναι αυτό. Τις πολλές ιστορίες νέων ανθρώπων. Ιστορίες απογοήτευσης, αλλά και τόλμης. Ιστορίες αγανάκτησης, αλλά και αποφασιστικότητας. Ιστορίες θυμού, αλλά και ελπίδας. Ο κοινός παρονομαστής όλων αυτών, η ελπίδα των νέων ανθρώπων να δουν χαραμάδες φωτός στον τοίχο που ήταν μπροστά τους. Είτε αυτός ο τοίχος ήταν η ανεργία, είτε η υποαπασχόληση, είτε ευρύτερα η έλλειψη ευκαιριών. Και εδώ, αγαπητοί φίλοι, είναι και ο ρόλος του κράτους και όλων εμάς που ασχολούμαστε με τα θέματα νεολαίας. Οφείλουμε να δημιουργήσουμε ρογμές στους τοίχους που έχουν μπροστά τους οι νέοι άνθρωποι, για να μπορέσουν έτσι να κάνουν πράξη τον καλύτερο τους εαυτό.
και αυτές οι ρογμές να γίνουν πόρτες. Επιτρέψτε μου να σας μιλήσω για τις 8 σημεία βασικές αρχές τις οποίες χρησιμοποιούμε για να δομήσουμε των νέων οργανισμών νεολαίας. Επιτροχάδι, θα τις πω, είναι πρώτα ο επιτελικός ρόλος που πρέπει να έχουμε στο σχεδιασμό της Εθνικής Στρατηγικής για την Νεολαία, η δυναμική αντιμετώπιση των αναγκών των νέων, η αποδοτική και λειτουργική δομή, οι τυποποιημένες διαδικασίες, η ενισχυμένη εσωτερική και εξωτερική επικοινωνία, η τεχνολογία, η εύρυθμη, αποτελεσματική και διαφανής διοίκηση, η στρατηγική προσέγγιση και τελευταία, αλλά πάρα πολύ σημαντική για αυτόν και το plus one, συν έναν, η υποστηρικτική κουλτούρα.